Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Plan Advisor. Αρκετοί αγρότες και παραγωγοί, ιδιαίτερα στην Νότια Ελλάδα, κυρίως στην Κρήτη, έχουν στραφεί στην καλλιέργεια του αβοκάντο, αντιμετωπίζοντας αρκετές δυσκολίες. Και πολύ περισσότεροι είναι αυτοί που σκέφτονται σοβαρά να ασχοληθούν με τη συγκεκριμένη καλλιέργεια. Η καλλιέργεια του αβοκάντο πραγματικά αποτελεί μια πολύ ελπιδοφόρα ως προς το εισόδημα καλλιέργεια, η οποία όμως δεν είναι και τόσο εύκολη. Στο βίντεο αυτό θα αναλύσουμε το τι πρέπει να προσέξει ένας παραγωγός πριν την εγκατάσταση μιας καλλιέργειας αβοκάντο. Πρώτα απ' όλα, όποιος ασχοληθεί θα αντιμετωπίσει σίγουρα το πρόβλημα της επιλογής των φυτών. Το αβοκάντο πολλαπλασιάζεται με εμβολιασμό, χρησιμοποιούνται σπορόφυτα υποκείμενα από ανθεκτικές ποικιλίες, κυρίως του βοτανικού τύπου του Μεξικού, όπως μπέικον, μεξίκολα, ζουτάνο και άλλες, στα οποία εμβολιάζονται οι επιθυμητές εμπορικές ποικιλίες. Γενικά υπάρχει μεγάλη δυσκολία στην έβρεση καλών φυτών, γίνεται εισαγωγή από Ισπανία πιστοποιημένων φυτορίων, αλλά και εγχώρια παραγωγή φυτών, κυρίως στα Χανιά της Κρήτης, και θα πρότεινα μια πολύ καλή έρευνα πριν επιλέξετε τα φυτά που θα χρησιμοποιήσετε. Από εκεί και πέρα, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι αποτελεί η επιλογή των ποικιλιών, που παίζει καθοριστικό ρόλο στη γονιμοποίηση. Η γονιμοποίηση του αβοκάντο είναι αρκετά ιδιαίτερη, καθώς τα άνθη του εμφανίζουν ένα φαινόμενο πρωτογενικής διχογαμίας, δηλαδή παρόλο που τα άνθη φέρουν και το αρσενικό και το θηλυκό μέρος, τα μέρη αυτά οριμάζουν και ανοίγουν σε διαφορετικό χρόνο. Με βάση αυτό το φαινόμενο διχογαμίας, οι ποικιλίες χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Στην πρώτη κατηγορία, τα άνθη συμπεριφέρονται σαν θηλυκά το πρωί της πρώτης μέρας και σαν αρσενικά το απόγευμα της δεύτερης μέρας. Τέτοια ποικιλία είναι και η χάζ. Στη δεύτερη κατηγορία, τα άνθη συμπεριφέρονται σαν θηλυκά το απόγευμα της πρώτης μέρας και σαν αρσενικά το πρωί της δεύτερης μέρας. Τέτοιες ποικιλίες είναι η ζουτάνο, η φουέρτε, η μπέικον και αρκετές άλλες. Άρα, οπωσδήποτε θα χρειαστεί η εγκατάσταση δύο διαφορετικών ποικιλιών ως προς τη συμπεριφορά των ανθέων, οι οποίες θα έχουν και κοινό διάστημα ανθοφορίας, για να γίνει σωστή σταυρογονιμοποίηση, η οποία αυξάνει την καρπόδεση και μειώνει την καρπόπτωση, δηλαδή αυξάνει πολύ σημαντικά την παραγωγή. Η αναλογία της κύριας ποικιλίας με την επικονιάστρια ποικιλία μπορεί να είναι 1/4 ή και 50-50. Η επιλογή του κατάλληλου κτήματος παίζει και αυτή καθοριστικό ρόλο, καθώς το αβοκάντο δεν είναι γιά και δεν κάνει παντού. Μάλιστα έχει πολύ σημαντικές απαιτήσεις όσον αφορά τις εδαφοκλιματικές συνθήκες. Όσον αφορά το έδαφος, χρειάζεται οπωσδήποτε ανάλυση εδάφους με σκοπό να δούμε τα φυτά αν μπορούν να ευδοκιμήσουν στο συγκεκριμένο χτήμα. Με την ανάλυση εδάφους θα δούμε τη σύστασή του, το pH, το ποσοστό ανθρακικού ασβεστίου και φυσικά την αλατότητα. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Σε γενικές γραμμές, σε εδάφη με υψηλή αλατότητα δεν συστήνεται η καλλιέργεια του αβοκάντο, καθώς θα υπάρξουν πολλά προβλήματα στην ανάπτυξη των δέντρων, του ριζικού συστήματος και μετέπειτα στην παραγωγή. Εδάφη βαριά που νεροκρατούν πρέπει να αποφεύγονται, καθώς ευνοούν σημαντικές ασθένειες όπως είναι η φυτόφθορα, που μπορεί να προκαλέσει απώλειες μέχρι και 100%. Προτιμάμε εδάφη ελαφριά, αμμώδη που δεν νεροκρατούν και έχουν βάθος τουλάχιστον 1 μέτρο, ώστε να μπορεί να αναπτυχθεί καλά το ριζικό σύστημα των φυτών. Το pH του εδάφους θα πρέπει να είναι όξινο έως ουδέτερο και όχι αλκαλικό, όπως επίσης και το ανθρακικό ασβέστιο να μην είναι πολύ υψηλό, καθώς σε τέτοια εδάφη έχουμε σημαντική δυσκολία της απορρόφησης σημαντικών ιχνοστοιχείων, όπως είναι ο σίδηρος, ο ψευδάργυρος, το μαγνήσιο, με ό,τι συνεπάγεται αυτό το φαινόμενο. Όσον αφορά τις κλιματικές συνθήκες, το αβοκάντο είναι αρκετά ευαίσθητο στις χαμηλές θερμοκρασίες, αλλά και στις πολύ υψηλές, όπως επίσης και στους δυνατούς ανέμους.
Πρέπει να αποφεύγεται η εγκατάσταση σε περιοχές με παγετούς και θερμοκρασίες κοντά στους 0 βαθμούς, καθώς θα υπάρξουν σημαντικές ζημιές στη βλάστηση και στους καρπούς. Σημαντική καρπόπτωση καταγράφεται και σε θερμοκρασίες άνω των 37 βαθμών Κελσίου, όπως επίσης και αρκετές ζημιές σε νεαρά κυρίως φυτά, τα οποία παρουσιάζουν εγκάβματα σε βλαστούς και φύλλα. Τώρα, πότε φυτεύουμε? Η φύτευση γίνεται όσο επιτοπλίστων αρχές με τέλος άνοιξης, ώστε να αποφύγουμε τον κίνδυνο παγετού και χαμηλών θερμοκρασιών. Σε αποστάσεις φύτευσης 9x9, 8x8, 6x6, ενώ τελευταία γίνονται και πιο πυκνές φυτεύσεις. Η εγκατάσταση του αρδευτικού συστήματος είναι σημαντική, καθώς η καλλιέργεια έχει μεγάλες ανάγκες σε νερό και πότισμα. Το πότισμα γίνεται κυρίως με σταγόνες, με σκοπό την αποφυγή καταστάσεων υπερβολικής υγρασίας, αλλά και με τεχνητή βροχή. Η υποστήλωση των φυτών θεωρείται αναγκαία, καθώς τα αβοκάντο είναι αρκετά ευαίσθητα στους ανέμους, και στην καλύτερη προτείνεται και η δημιουργία ανεμοφρακτών, ιδιαίτερα σε ανεμόπληκτες περιοχές. Μετά την εγκατάσταση των δέντρων μας, ασπρίζουμε τον κορμό των φυτών με ασβέστη για την αποφυγή εγκαυμάτων ή τα ασπρίζουμε με καολίνη. Καλύτερη λύση αποτελεί, η οποία όμως έχει μεγάλο κόστος εργατικών, και είναι η κάλυψη του κορμού με δίχτυ σκίασης εξειδικευμένο, ώστε να μην έχουμε εγκάβματα ειδικά στον κορμό. Αυτά είναι τα βασικά σημεία τα οποία πρέπει να προσέξουμε πριν την εγκατάσταση μιας καλλιέργειας αβοκάντο. Για τυχόν απορίες θα αφήσετε το σχόλιο σας στο βίντεο ή επικοινωνήστε μαζί μας στο παρακάτω email. Σας ευχαριστούμε πολύ.